Καλά Χριστούγεννα σε όλους! Αστειεύομαι. Είμαι το ποντικάκι. Παίζουμε Remember Me. Και αυτή είναι η Νίλιν. Και στο προηγούμενο επεισόδιο σπάσαμε τα μούτρα εδώ του χοντρού. Θα ήθελα πάρα πολύ να του κάνω την bug, αλλά δυστυχώς δεν μου δίνεται αυτή η ευκαιρία. The name is Nilin. This time, you'll remember me. You tell them, girl. Christmas is over. At 10:47 this morning, sirens blared throughout the entire city when the Saint-Michel Dam suddenly opened, releasing billions of liters of water from the Saint-Louis artificial lake into the peaceful Saint-Michel district. As you can see on these Sensen images, the gigantic wave swallowed everything in its way. The scale of this catastrophe is difficult to imagine at this time, as the Neo-Paris authorities are already reporting dozens dead and several hundred missing. On the other side of the dam, the sudden lowering of the water level has not gone without consequence for the inhabitants of Slum 404, a neighborhood well known for ongoing social unrest. The Saber Force has immediately been deployed in and around the area to contain any potential riots. Indeed, the now empty Saint-Louis Lake has put an end to the isolation of the Bastille Fortress, home of the most dangerous criminals in Neo-Paris. Stay tuned for more. Hey, αυτή είναι δική μου ατάκα! Μου κλέβεις τις ατάκες! Απαράδεκτη. Πλατή νιούς. Ή πλάτη νιούς. Δεν είμαι σίγουρη. If you shut the door to all errors, truth will be shut down. Gulp. Καμώ τα γαλλικά σας μέσα. Using the architect's codes I'd stolen, Edge sabotaged the Saint-Michel Dam, flooding the Comfortress. According to him, it was just desserts for those who only worried about their own comfort. Why did I do what he asked? I could have left the city. Invented myself a new life somewhere else. But I wanted to come back to being public enemy number one. Was it part of who I am? Have we brought justice for the outcasts of Slum 404, or have my actions condemned them to more suffering? Only a militant believes that the ends always justify the means. Ed revealed to me that my memory had been conserved in the fortress of the Bastille since my conviction. I have to go there and recover my true self. The only way to get into the Bastille is with the memories of Johnny Greenteeth, a colorful resident of Slum 404. The problem is that no one knows who he really is, or where he hides out. Επεισόδιο τρίτο. Δώσε μου τίτλο. Δώσε μου τίτλο. Βρε. High tension. Deep exit. Πώς θα μιλάμε τα αγγλικά να ούμε. Θυμάστε από το προηγούμενο επεισόδιο που ο Edge μας ζήτησε να πάμε στο Slum 404. Καταφωνεί αυτό. Και πρέπει να βρούμε ένα τύπο. Θεέ μου, το Grain εδώ πέρα είναι έντονο. Ίσως εσείς δεν μπορείτε να το δείτε, γιατί τα βίντεο του YouTube τρώνε τρελή συμπίεση, όση πίεση, και γιατί πάω τόσο αργά. Tommy can help you get back inside La Bastille. Go back to his bar. Couldn't he have done that this morning when I was there? No, we had to drain Slum 404's lower levels first. You got everything planned out, huh? Βρακιά, μπουγάδα και potlatch power. No refund or exchange, period. Ρεξόνα. Hey, η Αφροδίτη της Μήλου. Κλεμμένα και αφρικάνικες φιγούρες. Θεέ μου, τι πουλάει ο κόσμος. Το 2084. Beats and Fish, αυτά τα είδαμε. Σίγουρα υπάρχουν collectibles εδώ πέρα και με τρώει ο πουπουδίνος μου. Να ψαχουλέψω λίγο. Για χαρά, θες παρέα. Θεέ μου, ένα cyborg πόρνι. Πόσα παίρνεις την ώρα. Τι θα μου κάνεις. Εδώ έχει κάτι. Use your spammer to jump door locks και λοιπά και λοιπά. Μπορώ να ανοίξω αυτό. Αλλά αυτή η αγορά φαίνεται ενδιαφέρουσα και ίσως βρω κάτι που
μας ενδιαφέρει. Αλλά και ίσως και όχι. Έκανα τον κύκλο, δεν βρήκα κάτι. Oh, well, πάμε. Τι θα μου δείξεις εδώ? Μια στάση λεωφορείου, κάτι κόκκινες πολυθρόνες μπουρδελιάρικες και τρίχες κατσαρές. Πάμε. Scaramecs are parasites that feed on ambient memory transfers. Listen carefully for their distinctive sound to locate them and shoot them with a spammer to gain a PMP bonus. Things took a bad turn around here. Τι ήχο βγάζουν δηλαδή? Ακούω ένα. Έλα. Θα σε σκοτώσω. 50 ώρες να πεθάνει το Scaramec. Από ότι είναι φτιαγμένο. Τι λένε οι ειδήσεις? Α, δεν με νοιάζει, δεν λένε για μένα. Βρισκόμαστε στο... Α, είμαστε κοντά στο Leaking Brain. Έχει πολλά πτώματα εδώ. Ω, κάτι βρήκαμε. Mrs. Found, Neoparis History. Not interested. Θέλω να βρω αυτά τα αντικειμενάκια που σου δίνουν boost στο health. Ω, Leapers. Είστε οι ζαβαλιάριδες που ψάχνω. Ήδη ξέχασα πώς τους ονομάσαμε. Τους ονομάσαμε παρέα και το ξέχασα ήδη. Μου δείχνει τόσα πολλά σημεία στις πόλεις που... Α, δείχνει που είναι κρυμμένα τα collectibles. Και εγώ πρέπει να θυμάμαι που είναι. Σώθηκες. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Παλικάρια. Ιουπ. A new combo is available in the combo lab. Για να δούμε τι μας έδωσε πάλι. Συνέχεια μου δίνει το παιχνίδι. Ω, μας έδωσε ένα combo. Το οποίο μπορεί να έχει... Τι μπορεί να έχει? Ω, δεν θέλω κλωτσέ. Τις κλωτσές θέλω να τις βάλω πάνω. Τέλος πάντων, αφήστε το. Κάτω τα χέρια σου, αγόρι μου. Είσαι αγόρι, κορίτσι, ερμαφρόδιτο. Αυτοί χάνουν το φύλλο τους όταν μετατρέπονται σε Leapers. Μετά την... την παρακέντηση εγκεφάλου, πήγα να πω. Αν είναι δυνατόν. Οχ, το παιχνίδι έχασε τον ήχο του. Παιχνίδι. Παιχνίδι. Παιχνίδι, μίλα μου. Παιχνίδι. Καλέ. Μισό λεπτό. Τώρα που τους απείσαμε, έκανε το save του και θα επανέλθω μόλις το φτιάξω. Θεωρητικά το φτιάξαμε. Δεν έκανα κάτι. Βγήκα στο μενού και ξαναμπήκα. Περίεργα πράγματα συμβαίνουν στον κόσμο του Remember Me. Εκτός από μπαγκαρισμένους εγκεφάλους, έχουμε και μπαγκαρισμένα παιχνίδια. Και πεθαίνω, πεθαίνω, πεθαίνω για την μπαγκάρι και... Ο λαιμός μου, ήδη χατσαρίδες. Ω, τι είναι αυτό? Τι? Τι είπε αυτό? Κάρι, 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 κάρι. Ποιος κάνει κάρι, ρε? Είναι μια κλειστή πόρτα εδώ. Ωχ, είναι τρομακτικά αυτά. Τι μπορώ να κάνω εδώ πέρα? Caution, high voltage, ok. Με το Z τι έβλεπα? Κάτι παρατηρούσα στο βάθος. Optical sensors out of order. Αυτά δεν δουλεύουν. Μπορώ να ανοίξω την πόρτα με κάποιο τρόπο? Ζεις? Εσύ μας οδηγείς? Τι πρέπει να κάνω εδώ? Σκάσε, σκάσε, σκάσε. Θα το βρω, θα το βρω, θα το βρω. Δεν είναι κάτι. Ίσως με κάποιο τρόπο άνοιγε η πόρτα. Ίσως κάτι που δεν βλέπω. Ω, ναι. Πω, πω, είμαι πανηλήθεια. Πήρα κοντζάμ νέο όπλο και δεν ξέρω να το χρησιμοποιήσω. Φύγε από εδώ. Εξακολουθώ να πνίγομαι, δεν τα ακούτε, αλλά βαθιά μέσα μου ο λαιμός μου έχει πάθει μια σύγχυση. Το νιώθω. Ω, oh, sexy. Fan service. Γκομενάκι. Πιξελιαστό. Νομίζω ότι η Νίλιν λίγο έτσι ένιωσε ένα σκύρτημα. Ω, οι χοντρούλιδες εδώ. Γεια. Έχω ανανεωμένο combat. Να ξέρετε. Suited prowlers who are hanging on walls with a spammer. Αχα.
Θα δοκιμάσω, θα δοκιμάσω. Νομίζω ότι το άργησα ή δεν το έκανα σωστά. Ωου, το πετύχαμε. Οπα! Ο μπαμπάκας σας έχει αγριέψει. Μαζεύτε τον. Ιούχου, κοιτάξτε τι έχω εγώ. Είναι σε μπεζέρκ, μου δεν θα έπρεπε να το κάνω αυτό. Πίσω, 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 πίσω. Όχι σε αυτόν. Όχι. Μη. Ποιος άλλος έχει μείνει. Εσύ. Μάζεψε τον μπαμπάκα σου. Σε παρακαλώ πολύ. Ουπα! Γιαχού! Λαλαλα! Πίσω, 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 πίσω. Κι άλλο BMP. Ωραία, το cooldown είναι έτοιμο. Ετοιμαστείτε να πονέσετε. Άι! Γιατί δεν βαράω. Α, πεθαίνω. Έχω κολλήσει τον gun, really. Α, είχε κολλήσει. Ω, κακιασμένος. Πεθαίνω. Περιμένετε. Έλα δε εσύ. Θέλω healing. Έλα. Δώσ' μου λίγο healing. Οπα! Καλέ, τσαρτζάρι! Δεν το είχα πάρει ήδη σου τσαρτζάρι. Πάμε. Πέσε που να σε πάρει. Θεέ μου. Νόμιζα ότι είχα φτάσει τα τελευταία μου. Τα χρειάστηκα λίγο. Μου φύγε λίγο το... Σκατό. Σάτερς. Πού είναι το μυστικό. Ήμουν σίγουρη ότι εδώ πέρα είχε κάτι να πάρουμε. Κι όμως δεν βρήκαμε απολύτως τίποτα. Παιχνίδι, με απογοητεύεις. Αυτές οι μπουγάδες στο Remember Me. Νιώστε τη φρεσκάδα. Αφρός Μασσαλίας. Τι λέω. Τι λέω βραδιάτικο άνθρωπος. Έλα Νίλιν, ανέβα. Ανέβα. Jax. This ad. I've heard it before. That's a good sign, sister. It means your core memory resisted the treatment. Ooh, healing baby. Jax knows everything. Jax does everything. Jax looks out for your children, and your children love him. To celebrate his 25th anniversary, Classic Jax is back, but with all the latest innovations. Ποιος είναι αυτός ο Jax επιτέλους που τα κάνει όλα; Ποιος πετάει υποβρύχιο στη μέση της πόλης; Το ακούσατε αυτό; Τι γίνεται εκεί κάτω; Όχθε μου! Το frame drop δεν βοηθάει ιδιαίτερα σε αυτή τη φάση. Παρά λίγο να πέσω πάλι. Oh mon dieu! Oh mon dieu! Το γαλλικό μου θέλει λίγο... ξεαπαυτούλικο. Δεν ξέρω, η λέξη που μου ήρθε είναι σκούριασμα. Ξεσκούριασμα, maybe? Μην ανεβαίνετε στους τοίχους. Οπ! Πάλι κλείδωσε αυτό. Επ! Λοιπόν, ας δούμε λίγο τα combos. Τι έχουμε. Σε είδα. Σε είδα πριν πηδήξεις. Νιώστε τον πόνο. Μου κόψες τη φόρα. Eat this. Μην ανεβαίνετε στα ledges. Μην ανεβαίνετε στους τοίχους. Η τύχη δεν είναι για να τους καρφαλώνουμε. Η τύχη είναι εκεί για να είναι τύχη. Τι είναι αυτό.
A new class of presence is available. Και κάνει τι? A chain presence inherits and multiplies the effect of the previous presence in the combo. A chain presence is rare and very powerful. Choose where you place it wisely. Also remember that the further a presence is, press the combo effect. Well, this is all gonna play with chain presence. Now use your new presence. Ναι, ναι, ναι. Θέλει long combos. Εν τω μεταξύ, κάνοντας όλα αυτά, περνάει η ώρα. Και το επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Λυπάμαι που θα σας αφήσω εδώ πέρα στα μέσα του combat, αλλά στο μεταξύ θέλω να φτιάξω λίγο και τα presence μου, ενώ είμαστε off camera, και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο του Remember Me, παιδάκια. Να είστε όλοι καλά, να παίζετε γαμάτα παιχνίδια, και μην ξεχνάτε, μείνετε συντονισμένοι για παραπάνω. Πολλά φιλιά σ' όλους.